Στερεί το φάουλ ο Θοδωρής Ζαγοράκης. Ο Ζαφυρίου δεν μπορεί να πάρει την κεφαλιά, έχει κλειστεί εκεί. Καπετανόπουλος στο σούτ από μακριά, η μπάλα στα δόντια. Φοβερό γκολ από τον Δημήτρη Καπετανόπουλο. Τον βλέπετε να πανηγυρίζει έξαλα και βέβαια ο Χαν κι αυτός, μια και το σκορ παίρνει διαστάσεις για τον ΠΑΟΚ, γίνεται Έλληνας, γίνεται Μεσόγειος και πανηγυρίζει κι αυτός με τον τρόπο του. Να εδώ ο σκόρερ του ΠΑΟΚ, του τρίτου τέρματος. Απομακρύνθηκε η μπάλα από τον Τρούπκο. Ο Καπετανόπουλος έκανε τον κοντρόλ και με το αριστερό δεν άφησε περιθώριο αντίδρασης στον Ταχούρογλου που ήταν και λίγο έξω από τα δοκάρια του. Δεν είχε προλάβει να επιστρέψει καθώς ήθελε να έχει συμμετοχή στην προηγούμενη φάση. 3-0 λοιπόν ο ΠΑΟΚ του Ολυμπιακού με σκόρερ στο τρίτο γκολ που ξαναβλέπετε τον Δημήτρη Καπετανόπουλο με αυτό το φοβερό βολέ. Μικρόφωνο στον Γιάννη Πάγκο στον αγωνιστικό χώρο. Εν μέσω αποδοκιμασιών και πάλι για μια απόφαση του κυρίου Γιαννόπουλου πίσω από τον πάγκο του ΠΑΟΚ δεν θα κάθεται σε αυτόν ίσως